κάτι του ιδιαίτερο. Ξέρεις μουσικό. Βρέχει, ναι, το ξέρω. Βάλα και παίξεις βλέπεις όταν είναι στην άσχημη τη μεριά. Δεν ξέρεις πολύ με... Κώστα, γέρνετε πίσω, μην ανεβαίνεις στο κέντρο, έλα. Εδώ, Αλέξανδρο, εδώ. Αργείτε πολύ, κοντό μου. Πρόσεχε εκεί, καλά ήταν αμυντικά. Και γύρνα πιο γρήγορα πίσω. Πάρε, καθαρά. Σήκω. Γρήγορα παίξτε. Γρήγορα, μην αργείς. Γρήγορα, άλλαξε το. Φαίνεται και είναι ο Βασιλάκης. Γρήγορα, παίξ' του. Πάρε μπροστά. Ένας είναι μπροστά, Αλέξανδρο, ένας είναι. Μπράβο, άλλαξε το. Μάριος. Έτοιμας. Πέναντι. Ποιος το παίρνει? Η μπάλα είχε πλάτη. Το παίρναγες. Δεν πιάνει μαλακισμένη. Θα κρατήσετε Κατερίνη, έχεις κατάνα μου. Κρατήστε πέντε τους κομμάτια από την Κατερίνη, τελειώνει. Αυτό το παιχνίδι μας κάτω, τα ζητάω, στηρίζω. Γρήγορο, με μία επαφή. Έλα με τα τακουνάκια ρε μαλάκα. Ανέβα Σπύρο! Πήγαινε!
άστο βρε. Ας την μπάλα βρε. Δέμη, εκεί κοντά με τον Άγγελ. Βγες την μπάλα. Μην πέφτεις. Έφυγες Σπύρο, έλα. Ήρεμα, πίσω. Ανέβα κι άλλος, πίεσε. Ανέβα κι άλλος. Ανέβα, Θάνο, ανέβα. Θέμη, πίσω. Πλάτη σου. Παίξε Δέμης. Μόνος της, πήγε μπροστά. Μην ανεβαίνεις, Αλέξανδρε, μην ανεβαίνεις, στην πλάτη σου. Γύρνα γόρι μου. Κοίτα που είναι η μπάλα και που είστε και οι δύο αμυντικοί χαφ, κοίτα. Πίσω. Πού είναι η μπάλα, πού είστε τα δύο αμυντικά χαφ. Ελάτε που σου πλευράνε την μπάλα. Πώς δεν βλέπεις, ύβρος σου είναι. Όχι, Κώστας. Ξαναζήτα ρε Άγγελε. Φύγε, Τσες, φύγε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Πάρε ρε μαλάκα. Παλικάρε. Θα κάτσεις εκεί, σε πειράζει. Για να μην κάτσεις εκεί γιατί ενοχλείς λίγο εδώ. Δεν σε πειράζει. Όχι, εκεί όπως είσαι. Μην ξανακατεβείς κάτω. Άμα θες έτσι. Δεν θα βλέπεις εκεί. Είναι ο πάγκος. Όχι, βλέπω. Μίτσο, και οι δύο θέλω να όταν η μπάλα πλαγιάσει να μεταφέρεστε λίγο. Μην κάνετε κεντρικά και οι δύο. Κάθετα! Γιώργο, σε πρώτο χρόνο, μην ξεχάσετε και ξαναβγείς. Δεν είναι με την μπάλα. Άστο λίγο τώρα, να καθίσω, βα. Μωρέ, θέλει λύσιμο, άμα ξέραμε έτσι. Γιατί δεν είναι. Τέσσερα μαλάκα. Βάθος! Σπύρος! Έφυγες εσύ. Ξανά γόρι μου. Έλα ρε μαλάκα. Έχει παίξει, έλα. Λαζάρ! Πού πας ρε αγόρι μου. Πού πας ρε αγόρι μου. Τι λες ρε μαλάκα. Ρε πάπη καλά ρε. Μαλάκα, έφυγε αυτό εδώ. Να φύγει. Δεν θα βρω. Είναι τελευταία παρατήρηση που κάνω. Δεν το ξαναπώ. Καλό ρε Σπύρο. Δεν έχεις πριν πάσα. Συζήτηση τι παίζεις. Τι κάνετε ρε μαλάκα. Τουλάχιστον σταματήσει η βροχή. Το κρύο το τρώμε και το τρώμε. Ανέβα προς τα δω, ανέβα, πάρε χώρο. Το ψηλό στο κέντρο. Στο κέντρο το ψηλό λέμε ρε, το ψηλί στο κοντό κάνεις. Πίσω.
Να τον κατεβάζω. Πάρε την άλλη, εσύ και τα σήμερα αυτή. Γιατί? Δεν τον κρατάμε. Εγώ την έβαλα εκεί για να... Α, γιατί για τη τσάντα. Φάουλ κάνει, φάουλ κάνει. Φάουλ κάνει. Κάθετα ένας θα υποστηρίξει. Έρχεται. Ναι, ναι. Δεν ξέρω. Γιώργο, πρέπει με την μπάλα να τρέξετε και να παίξετε. Όχι σταματημένοι και να σουτάρω από 40 μέτρα. Πάνω θα σου στήσει μια μεγάλη. Πήγαινε. Ανεβείτε, δεν παίξετε κοντά. Πάρε. Δημήτρη! Πίτσα! Το παραμικρό, Δημήτρη! Μελάνης! Πιο σίγουρα η πάσα να την κλέβουμε, μην την ξαναχάνουμε στο δευτερόλεπτο τώρα. Γιάννη, πρόσεχε. Θέμη από μέσα, Θέμη! Ο Αλέξανδρος πάρει από πίσω. Πολύ καλό. Έλα. Πάμε. Δεν ξέρεις, παρέμουν και πάλι, έτσι. Δεν κάνεις δωρό. Όχι ρε. Έλα, πάει. Μπράβο, ρε Σωτήρη. Όχι, να την έχουμε εδώ για τέτοιες περιπτώσεις. Άμα θες να πάρεις μπάλα μέσα από το ρέμα, πώς θα την πάρεις πάλι. Θα έχεις μία εσύ μαζί σου και μία αγόρια και τη βγάζεις. Τις δύο μέρες, το πίσω μέρες αυτό εκεί που κρατάει. Τότε μετά προηγηθείς. Μόνος του είναι από εδώ. Μπράβο. Μην παίξεις, μην έπεις από την μπάλα, μην παίξεις. Δεν κάνεις, όχι. Μέσα ρε. Πόσο ωραία την πήραμε. Εδώ θέλει, αλλά πώς δεν είπα. Δεν θα κάνεις το έτσι. Όχι. Πέτρο. Έρχεται Πέτρο. Θέμη. Δεν τους έχουν σουψάρει. Ψάιντ ήταν. Άγγελε, από τη μέσα μεριά, δεν μας βγάζεις απ' έξω. Κοίτα μπάλα. Εκεί, ωραία. Πήγαινε, θα ξαναδώσει το στήριγμα, Άγγελε. Μπράβο. Έφυγε. Άγγελε, άκουσε με. Πρώτα θα ακούς και να παίζεις ταυτόχρονα.
Από τη μέσα μεριά μαρκάρει. Όταν πέσουν κεντρικά την μπάλα, εσύ θα είσαι από τη μέσα μεριά του επιθετικού, όχι από έξω στη γραμμή. Εντάξει, πάτε. Μάριος, έλα μπροστά, Μύρο, έλα αριστερά, Θεμή, πήγαινε 10, Πάνος, Πάνος, δεξιά, πλάγια, Πάνος, Θεμή, έλα 10, πήγαινε, στη θέση Πάνος, Μαριέ, μπροστά και τους δύο πιέζεις, έλα, Μύρο, πήγαινε αριστερά. Πρέπει να έχω τα γεράκια στο μάξι. Άμα φέρεις κάτι, γάμα, τώρα. Έστω μέχρι τώρα. Έχεις το μάξι. Παίξε κάτω, Κωστάκη, άντε! Τι είναι αυτό το πράγμα. Γιαμά! Φάρμα! Πήγαινε στόπερ, θα παίξω Γιαμά στο κέντρο, πήγαινε πίσω. Κωστά! Στο 11. Είναι φασιστικό το παλιό. Κάτω, καλό είναι. Πάρ' το, όλο. Μπράβο. Μάσα πάει τώρα. Χρειάζεται. Όχι, πάτε κάνω γιατί θα δείχνουμε τον τέτοιο, θα βλέπουμε τον ομπρέλα. Είναι εκτός παιδιάς ρε παιδιά, άμα μπήκε διεκδικεί στην μπάλα, δεν μπορεί να τη διεκδικήσει. Έχει εκτός κυπέδου. Offside έδωσε. Έχει πει εκτός κυπέδου. Offside έδωσε. Offside έδωσε. Offside έδωσε. Άμα περάσει από εδώ, είμαι ο τελευταίος παίκτης εκτός από τον τερματοφύλακα. Δεν θα πει ποτέ στο μάτι. Μπορείτε να σκεφτείτε λίγο λογικά. Βρε, offside έδωσε, βρε! Ξύπνα! Offside έδωσε! Πάει στην μπάλα να τη διεκδικήσει, δεν έχει σχέση επαφή. Την ώρα που... Ρε παιδιά, εσείς φωνάζετε, δεν φωνάζετε. Offside έδωσε! Πώς γίνεται να δώσει offside? Α, μωρέ, τώρα λες και έγινε τώρα, ποιος σε τι έγινε. Σαν κύριο Σαντούλη ο Μαλάκας. Πήγε κόλ και ακυρώ. Τι έδωσε τώρα. Δεν έγινε τίποτα. Πάμε τώρα! Let's go, θες! Φάση αν είναι το Κώστα. Α, εσύ τι είχαμε πάντα, λέει. Η φάση του Μαλάκας στον Κώστα. Τώρα γιατί δεν τα αφήνεις, ρε! Τώρα γιατί δεν τα αφήνεις! Άσου να παίξει, ρε! Είσαι καλά, ρε! Τι είναι αυτά, ρε! Θα αρχίσουν να φωνάζουμε πάλι! Όχι, ρε, για άλλο λόγο. Εγώ για αυτόν τον λόγο φωνάζω. Ναι. Όπως και πριν δεν υπάρχει αυτό που έδωσε offside. Δεν ξέρω ποιος βρήκε την μπάλα. Αν είναι από δικό μας. Από δικός είναι. Άμα είναι από δικό μας δεν είναι offside. Απ' έκρουση έκανε. Εντάξει. Όπως και εδώ πρέπει να το αφήσει. Τέλος πάντων, έλα. Εδώ γίνονται σόδομα και γόμορα σε κάθε μάτσα. Χριστί, δεν μπορώ να τη γυρίζω γρήγορα γιατί κουνείται.
Δεν υπάρχει, έλα. Μπράβο Μετσό. Θες βάθη, δεν έχω βάθη. Θες τον βγάλει. Τώρα όχι, ας τον έχουν να δούμε μήπως πάνω από το σου κάνει τα ειρά. Ένας. Αφού πάτε δεύτερη την μπάλα. Προσθέτει. Πώς παίζουμε? 25. 25 λεπτά παίζουμε. Πάτε πίσω. Έλα, ανέβα πιο πάνω. Εδώ έχεις αγόρι μου, εδώ, μπράβο. Κολλάς πίσω. Πάρε μέτρα. Ανέβα. Μπράβο Λαζάρ, μπράβο. Δεν ξέρω, δεν είδα εγώ. Και να είπε θα το δεν μπορεί. Γι' αυτό είσαι δικός μας, ωραίος. Έτσι να βρεις. Μάκη, θέλουμε δυνατούς. Εσείς, 1, 2, 3, είστε σαν κούκλες στο κέντρο, δεν κουνιάτε κανένας. Μπράβο, δεν φέρνεις τον ίδιο παίκτη. Καμεράμαν. Πόσο να δεκαλεπτές τόσο. Δώστε και σώστε παιδιά. Δώστε δύο μπάσε. Δύο. Σαδίκας. Ανεβάστε την μπάλα να παίξετε, βρε, την ξεφλουδίσατε την μπάλα. Διώξτε. Μπράβο. Κοντόμου, Βιτιαρίνη. Κατεβάστε και παίξτε. Τι κάνεις? Κοίτα που είναι η μπάλα. Η μπάλα είναι από εκεί και εσύ είσαι εντελώς αντίθετη μεριά. Μεταφέρσου λίγο προς τα κύριε Γιώργο. Πολύ καλό θέλει, ρε. Δεν με φάει. Δεν ξέρω. Γύρνα αγόρι μου, γύρνα. Μπράβο. Και εδώ ρε, τι κάνεις ρε. Γύρνα αγόρι μου, από εδώ. Δεν πειράζει, καλό. Μπράβο αγόρι μου. Άγγελε! Έτσι ζούμε πάλι ρε. Έλα να πείτε. Από εδώ το είδα. Λαζάρ πίσω αγόρι μου, στην πλάτη σου.
Πίσω Λαζάρ! Πίσω ρε το 2 ρε! Αυτό εννοώ! Πήγε μέσα Θάνο! Μπράβο ρε, μπράβο ρε! Πήγατε! Έλα ρε Βασίλη, έλα. Έλα Μπιλ, έλα. Ρεφ κάρτα είναι αυτό, ρεφ. Καλά ρε, είναι, πώς καλά ρε. Τώρα τι κάνεις τώρα ρε εσύ τώρα. Άντε κάνε καταφέρει. Έλα σε παρακαλώ. Εκεί τελευταίος παίκτης δεν έδωσες κάρτα μου. Είναι δυνατόν να δίνεις κάρτα. Εκεί που έκοψες τη φάση δεν έδωσες κάρτα. Άντε ρε τώρα. Αφού δεν φοράει καλαμίδες, γι' αυτό που να είναι. Γι' αυτό φοράει. Ωραία, Μπιλ, έλα, σήκω Μπιλ, σήκω. Δύο. Μην ασχολείσαι, τι λέει. Φοράει καλά μη Μπιλ, έλα Μπιλ, έλα. Ήρεμοι είμαστε. πήρε κάρτα, Μπίλη. Εγώ ρε Μπιλ. Ήρεμοι είναι. Έλα ρε, άντε, τελειώνεται, έλα. Άντε. Εμένα κάνεις έτσι. Όλοι μπροστά είστε, Εμένα κάνεις έτσι. Εμένα κάνεις έτσι. Άντε να δώσ' του μια κάρτα, ασχολείται με την κερκίδα τόση ώρα. Τι δουλειά έχεις εδώ ρε! Τι δουλειά έχεις εδώ! Τι δουλειά Δεν έχεις έχει κάρτα γι' αυτόν. Βγάλ' το κάρτα! Δεν έχει κάρτα. Τι δουλειά έχει εδώ! Δεν έχει κάρτα. Τι δουλειά έχει! Δεν έχει κάρτα. Τι δουλειά έχει εδώ αυτός! Τι δουλειά έχει εδώ! Νίκο, άστο να βγω. Ωραία, σιγά, Ψάτε να μαλακά. Τι δουλειά έχεις εδώ! Έλα, άστο, πρέπει να λίγο την offside, άστο να ρε. Άστο. Αλέξη, μεγάλη μέσα. Ποιος είναι το δύο αυτός. Αυτός που έδωσε την κατηγορία, αυτός που πήρε κάρτα στο προηγούμενο το μάτς. Τι έπατε πως θες. Εδώ έχεις. Ρε Γιώργο. Περίμενε. Περπατάτε όλοι, έλα. Περπατάτε όλοι. Θάνος! Δύο άτομα είναι, Αλέξανδρε, αυτός δύο είναι. Όχι, Πάρε μπροστά, γρήγορα. Έλα, θα δώσει. Έλα, δώσε σε πάσα. Ήρθε. Απλά. Έλα, Μάριος, πήγαινε δεξιά. Πέμπη, έλα πάλι. Θάνος! Μπες μέσα, Θάνος! Κάθε χρόνια τα ίδια. 3 χρόνια τα ίδια πράγματα. Θα σου ανεβάσουν στην αλφα. Έλα, Πελό, Χατζηστάπλου, τρέξτε λίγο, ζητήστε λίγο μπάλα. Όχι αγόρι μου. Τι κάνεις ρε! Κόρνερ είναι! Ένταξη μπρε! Μπράβο παιδιά, μπράβο!
τώρα να πούμε κάτι τα ψυχολογικά της στο γήπεδο και δεν ψυχολογικά. Μιλάτε και παίξτε. Πήγαινε, περάσει! Άντε! Πήγαινε, Μάριε! Έγινε. Σκάλα! Έλα. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Φαρμά! Ξαναφύγεις, μην εκεί! Δεν μπορώ να τρελαίνουμε. Είπα θα έρθω ήρεμος. Μπράβο ρε Κωστάκη, μπράβο ρε Κωστάκη. Μπράβο Ζάρα, μπράβο Λεβέντη, μπράβο. Να περάσει τον Κώστα. Έξω, έλα ρε. Κάρτα είναι! Διώξτε τον, μόλις τρέχει ο Λαζάρ. Τέτοια θέλουμε τώρα. Αγαπητοί, λες και είναι. Το είχα κλείσει. Γυρνάει, μετά πάμε. Μπράβο Λαζάρ, μπράβο. Ήταν ρε Σπύρο. Να τελειώσει. Να μην σε χτυπήσω μόνο. Όχι ρε, δεν θέλω. Να μην σε χτυπήσω ρε. Με βουλεύει. Έλα, Και εδώ. καλό είναι, έλα. Είναι Κάριμ. Ανοίξου ρε Τέμι. Συμπάγαμε τα πλέον να κερδίσουν την πυραριά. Πώς? 1-0. Πολύ μακρύος. Ανέβα, αγόρι μου, ανέβα. Πόδια.
Θέμη, πίσω σου ρε. Παίξτε να τρέξει τώρα. Ρε Γιώργο! Γιώργο! Τι κάνεις τώρα ρε! Πάρε και παίξτε! Τι μου πετάς την μπάλα πως θα είναι πίσω! Μας φορτώσουν κάρτες αυτοί εδώ σήμερα. Εντάξει. Άρα γελό. What is Σκάσαμε. Να μην πάρουν μπάλα, να μην πάρουνε. Εκεί. Μπράβο. Απλά. Γύρνα. Έτσι, Τζέν. Μπράβο, Τζέν. Πάμε, πίνα. Εκεί είσαι καλά. Πάνω του ρε! Μπράβο, καλό.
φοβάται που τον έχει. Πρέπει να μπει. Ου και ου. Μπράβο ρε Ιωάννη! Εδώ τώρα δεν τους πρόκειται. Καλά ρε, είναι τρελή ρε μαλάκα. Τι κάνει να πω. Βάλτε μια φωνή. Καλά δεν το βλέπει ρε εσύ τώρα. Πλάκα κάνει τώρα. Α, δεν ξέρω. Άντε, φάω το αγόρι μου! Παίζουν στα 47 λεπτά. 47. Τώρα παίζει 47. Και κρατάει καθυστερήσεις φαίνεται. Τώρα τι να κάνω, τώρα δεν βρέχει. Τι πήγαμε, αλλά Δώσε και να δούμε. Τι να κάνω, πού δεν βρέχει. Τι ξέρω. Δώσε. Έλα, Δεύτερο. δώσ' την. Έβρε Παναγιώτη. Έβρε Παναγιώτη. Σούταρε! Πάνε, χωρίς φάουλ και κόλλασε. Δίδα Παναγιώτη, δίδα του. Μαζί. Κάτω τώρα. Μπω, έλα πίσω, μπω. Δεν είδες, πόσο είναι μακρύγελος. Μακρύγελος δίνουν πόσο είναι. Το άλλο το μας πόσο είναι. Μακρύγελος. Τα παίζουν και κερδίζουν. 2-2. Εκεί τώρα παίζουν. Μανδρομάχη 1-0. Πόσο? 1-0 για δρομάχη. Φίλοι,
Πάρε. Το 9, Αλέξη, το 9. Πλάτη σου. Γεια μας, έρχεται μπροστά. Να πάρει μπάλα. Έλα. Τώρα ρε εσύ, τι δίνεις τώρα ρε εσύ. Αν είναι δυνατόν. Άντε τώρα. Έβρε τώρα. Και άσχετα να είσαι δυνατόν. Θα χάσουμε και θα το ξέρουμε. Πού σου βρήκα μέσα να πάρεις. Μην πας άλλο πίσω ρε. Καλό είναι, καλό είναι. Δεν μπορείτε ρε. Πάλι στην ημερησία και πέρα. Σαν την πίνα να μου σε Μήπως θέλει τα χάνηκε. Μπορώ στη Μ' άρεσε να έχει. Τώρα το θυμάμαι σου δεν γράφει. Πάρε, αφήνεις μας. Κοιτάμε πάρα. Πάρα. Διώξε, ήρθανε. Φωνάζω 4 άτομα να αλλάξω. 4 άτομα φωνάζω. Φωνάζετε όλοι. Γεια μας. Δεν το έχεις μπροστά τώρα. Αγιάννης, Αγιάννης. Αγιάννης. Βάλτε κέντρο. Γιάννης. Πιο πάνω είναι, Μπίλι, σες, άστος, γραβά. Γιάμα παίξε. Να φύγει από πίσω, Κώστα. Άνοιξε, Αλέκο. Να φύγει, κάτσε το Λοζάρ. Έλα εδώ. Να φύγει μπροστά. Μπράβο Κώστα. Τίποτα, πέρασε, πίσω. Πίεσε. Μπράβο. Σε το κεφάλι είναι. Γιώργο, καλό.
Απέναντι. Γιατί ήρες, δηλαδή μόνος του είναι, από το βελά μου. Τώρα στην μπάλα, τώρα! Μπράβο, Παίξε! Το σηκώνει ο άλλος, βρε! Παίξε! Έλα ρε τώρα, έλα ρε, πουλημένο είναι ρε. Έλα, άσχο γαμίζω, μην μιλάτε. Άσχο, μην μιλάμε να βγάλουμε την πικιά παναφιούμε ρε. 3 χρόνια τι τραβάμε με αυτούς εδώ μέσα. Άτε. Άσε τελειώνουμε τώρα. Και κακώς που θα ξαναρθούμε άλλες 2 φορές, μια φορά ακόμα. Έλα, ήρεμα, σεφ! Ηρεμήστε, Αλέκο! Έλα, μπάλα κοιτάμε! Χριστό, πολύ Παναθηναϊκό βλέπεις. Το 10 Λαζάρ! Το 10 Λαζάρ! Άμα έχανα αυτό τότε να με είδε. Άμα έχανα αυτό τότε να με είδε. Έλα, κάρτα είναι, άντε τώρα το έχεις ευτυλίσει. Δεν μιλάμε. Δώσε κάρτα. Γυρίστε, Ζάχο, γύρνα! Μπάλα κοιτάμε όλα! Παίξαν! Πάνε ρε στην μπάλα. Κλείσε, Λαζάρ! Μπράβο ρε Κώστα. Πέναντι είναι. Ναι ρε, πέναντι! Έλα, δεν μιλάμε εκεί. Το διαιτητή μιλάμε, δεν μιλάμε προς τα εκεί. Εντάξει. Νομίζω είναι πολύ πέναντι, όχι λίγο. Εγώ να μιλήσω. Εγώ δεν μιλάω, μόνο βαράω. Έλα, γύρω. Ποτέ. Μαλάκα, πριν κλουτσάρε μαλάκα τώρα, δεν πέναντι αυτά. Ακούστηκε ρε. Εντάξει. Κανονικά τον έπρεπε να το τελειώσει μόνος του, Δεν μου άκουσε το κλουτσάρι. Δεν το άκουσε το κουτού. Μπράβο ρε Φερή, μπράβο! Έτσι! Μπράβο! Φίλιο δεν σου κάνει. Α, μαλάκα ρε. Τον έδωσε κάρτα να πούς την παιδί. Τον Κώστα πάρτε βρε, τον Κώστα! Μπορεί να μην σ' αρέσει η απάντηση. Τον Αποστολίδη πάρτε! Από εδώ, Τώρα! Φύγετε τώρα, μπράβο! Μπράβο ρε παιδιά. Άντε ρε τώρα, τι κάνεις τώρα ρε. Άντε τώρα. Δώσ' το και πέραντι άμα είναι. Ρε παιδιά, ούτε αυτός διαμαρτύρεται που το κάνει.
Ρε εσύ τώρα, εσύ είδες φάουλ ρε φίλε τώρα. Ούτε αυτός δεν Εσύ είδες φάουλ τώρα. Από εδώ πέρα μπορεί να δεις Φυσικά, γιατί τι είναι, Έλα, 10 μέτρα. δεν μιλάμε μαζί σου. Έλα, ξέρω. 10 μέτρα είναι ρε αυτό το παλικάρι. χέρι σε μένα. Όχι, Όχι το χέρι σε μένα. Έλα, 10 μέτρα Σε είναι. παρακαλώ. Έλα, παλικάρι, δεν έχουμε την όρεξη να μαλώσουμε τώρα. Όχι το χέρι σε μένα. Εντάξει, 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 με μένα μιλάς, με μένα μιλάς. Με μένα μιλάς. Δεν λέω με σένα Με εντάξει. μένα μιλάς, εντάξει. Όχι το χέρι όμως του κάνει εμένα. Έβρεση, εντάξει, δεν σε κάνει και τίποτα. Τσιρικά, Εντάξει, τελείωσε. έλα. Άσε το χέρι, αλλά... Πέφτει κάτω γιατί Έλα, σε έλεξε, εντάξει. Εντάξει, δεν είπα τίποτα. Εντάξει, έριξε, λέμε δεν θα μαλώσουμε. Αυτό σου λέω, ηρεμήστε. γιατί πέφτει, αυτός καλός Δεν ασχολούμαστε μαζί σας. Εμείς με το διαιτητή. Κουράγια. Πόδια, γραμμή, μπράβο. Πίλη, βγάλτε ρε Πίλη. Δέση, καλό Πίλη, κοίτα Πάρμα, κοίτα, μπράβο. Μπράβο Πάρμα, μπράβο. Μπράβο, ωραία. Μπράβο. Δώσε μια κάρτα, βρε! Δώσε μια κάρτα, βρε! άμα τον βγάλει τώρα. Είναι δεύτερη, άμα τον βγάλει είναι δεύτερη. Α, αυτό δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κοίτα Καρύψ. Γρήγορα. Μπράβο, φύγε Μαρή. Μπράβο, παιδιά, μπράβο! Πέτρο, όχι πάει εκεί μέσα από τις τρίφλες, ρε! Πίσω στο πίσω το κάνει, μπράβο Τσβέτ. Έλα, βγείτε! Έλα, αγόρι, με αυτό θα κάνει, μόνο αυτό μπορεί να κάνει. Δηλαδή πρέπει να πέσει πέρα. Όπα, αλλαγή. Αλλαγή. Έλα, Άγγελος, έλα. Κώστα. Θα πάει ο Οικονόμου με το Μιτζιανίδη, δυο στόπερ, πήγαινε με τον Κιτσούλη αμυντικό χαπ. Πελό, αριστερό μπακ εσύ και δεξί ο Χατζησταύρου. Μάριος, πήγαινε 10. Μπράβο, Άγγελε, μπράβο. Μπράβο, Άγγελε, μπράβο. Μπράβο, Άλεξ, έλα, πάμε, Άλεξ. Κώστα, εσύ με τον Κιτσούλη αμυντικά χαπ. Οικονόμου, Χριστό. πίσω με το Μιτζιανίδη, δυο σας. Έλα δεξιά, Γιώργος. Είσαι κι άλλος! Μπράβο, Γιάννη. Μη σημαδεύεις όμως τον coach. Χριστό. Λαχός. Γεια μας Πέτρος. Μπράβο, έλα, θέση. Καρύμ. Κοίτα. Κύριε. Μπράβο, Ζαχό! Γιάννα, πάω. Σαντάρ και οι δυο μαζί είστε.
Όλα καλά. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, αγόρι μου. Άντε! Άχιρε! Μπράβο, μπράβο, Γκάρι! Έλα, να μην το δεις σημασία. Ένα σπίρο. Ήταν χέρι ήταν. Κάρτα είναι! Αυτό δεν ήταν. Αυτό δεν είναι φάουλ. Κάρτα είναι. Και όλοι πέφτουν από παίκτη. Πάμε λίγο στα στημένα. Άιτε! Αφήστε το πως το λένε ένα γκολ. Μπράβο, πολύ καλή, πολύ καλή. Έλα ρε μαλάκα, γιατί σκάσει. Ξεστηρίζω. Σούταρε αγόρι μου, σούταρε. Δώσω, δεν είναι πίσω πάει η μπάλα. Μπράβο. Έλα. Έλα βρε. Έλα Στεφ. Πάμε Θάνο, έλα. Μπράβο Στεφ. Ζάκο, εκεί να στέσεις και εκεί τα μπάλα. Καρύμ. Δεν πούμε μοιάζει, αλλά... Ανάμεσα σε πέντε και Μπράβο. Δώσε. Εσύ Καρύμ. Άρα δεν πω. Έλα κύριε. Μιλάτε ρε. Αλέκο. Μιλάτε. Μπροστά, αγόρι μου να πάει μπάλα, μπροστά. Άμπρα, εκεί που είμαστε, κατάλαβα. Μπράβο. Καθαρίστε. Δεν ξέρω. Και εγώ το ακούω. 2 φορές είπε. Πάλι! Μπράβο, αγόρι μου. Πάει μπάλα. Πάμε, μπράβο. Κώστα ήρθε. Μπράβο ρε, μπράβο. Δεν περάσει πως. Κρατήστε τη λίγο, Δώσε, βγάλε.
Τι παίξε λες, τι παίξε λες, τι παίξε λες. Κολοπέδι 7. Τι ζούμε κάθε Σάββατο ρε πούς, κάθε Κυριακή. Εγώ είσαι που είχατε φύγει, αυτός μιλάει το ένα, ναι, αυτός δεν και την κάρτα. Και στο σιωρό για τη λάσσα είναι το 80. Κάρτα ναι. Περίμενα να σε βρήκεις Γιώργο. 20 γεμάτα. Δεν θα φτάσει, Με πιάλα και εκεί δεν είναι κάρτα. Ρε δώσε κάρτα, τελείωνε ρε. Τι είναι αυτά που κάνεις Τι είναι αυτά που κάνεις. Δώσ' τον κάρτα ρε, τελείωνε ρε. Εκεί δεν είναι κάρτα. Ρε άσηκο φύγε από εδώ ρε. Κάθε Κυριακή τα ίδια, κάθε Σάββατο. Με πιάλα και εκεί δεν είναι κάρτα. Με πιάλα και εκεί δεν είναι κάρτα. Ρε άσου το διάλο από εδώ. Άρα από εδώ πέρα να πούμε. Δεν είναι κάρτα λέει. Δεν τρέπεσαι λίγο. Κάτω ρε την μπάλα. Κάτσε κάτω. Να μας πει με ποια συνθήκη δεν είναι κάρτα. Πού τα έμαθα αυτά. Με ποιους κανονισμούς δεν είναι κάρτα αυτό ρε παιδιά. Δεν είναι κάρτα λέει. Το λέει μόνη της. Δεν είναι κάρτα λέει. Άκου δεν είναι κάρτα λέει. Χέρια είναι. Μπράβο ρε Πίλη, μπράβο ρε Πίλη. Άσε με πιάνει. Άσε γιατί αυτή εδώ μπορεί να σε δώσει πλάνο. Καλά έκανες και είναι. Ψέματα. Ναι, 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 ναι. Σούταρε αγόρι μου. Ετοιμαστείτε για κουτσιά τώρα. Ετοιμαστείτε για... Μπράβο Ζάχο, μπράβο. Πάμε δυνατά. Λίγο δεξιά. Α, κι εγώ. Κι εγώ αυτό νόμιζα. Κώστα, Αποστολίδης. Αποστολίδης. Αν το φρένο μόνο του και ανέβα λίγο πιο Τι. Πήλεις. δεν την πάρεις, πιο μπροστά, πας και την πάρεις από αυτούς. Έλα. Τι έχω. Αθηρίωσε ρε. Κάντο!
Κάντε βρε! Κάνε φάουλ! Όχι, όχι! Τι φάουλ! Δώσε! Τίποτα βρε, τίποτα δεν είναι βρε! Ρε εσύ τι είναι αυτά τώρα ρε. Μπράβο ρε, μπράβο! Μπράβο! Ξεφτύλα! Έχει ξεφτύλα! Ξεφτύλα! Εσύ δεν φύγε από εδώ, δεν μπορείς ρε! Δεν ξέρεις! Κοίτα τώρα, άμα δεν έχει γκόμενο, μπορεί να μην έχει γκόμενο. Έχει παντρεμένη όμως. Παντρεμένη είναι. Έτσι νομίζω. Κάτι παίζει όμως. Όχι δεν είναι αυτή. Δεν είναι αυτή. Έχει. Πάνε εκεί τώρα. Δώσε κι άλλη κόκκινη. Δώσε κι Πάνε κι άλλη, δώσε κι άλλη κόκκινη. Κι εγώ θέλω, εδώ θέλω. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν τρέπεσαι! πατσαβούρα. Ξεφτύλα. Έλα παλικάρια, παίξτε εσείς. Παίξτε Θάνο, παίξτε παλικάρια. Παίξτε Γιώργο. Παίξτε αγόρι μου. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Μπράβο Θάνη. Σήκω Αλέξανδρε. Πες ρε, στην μπάλα ρε, στην μπάλα πήγαινε ρε. Δεν έκλωψε αυτό. Γιατί είναι αυτά ρε. Εσύ τώρα, αυτό το κόμπλεξ είναι απίστευτο. Η κοπέλα έχει θέμα να πούμε, έχει σοβαρό θέμα. Την ακούσε κάθε φάση που λέει καθαρά, καθαρά. Άμα είναι φάουλ θα σε φάουλ, άμα δεν είναι μη δίνεις. Τι είναι αυτή ρε μαλάκα. Πραγματικά ναι. Τι είναι αυτή να πούμε. Να πάω να βρει, τι να την κάνω. Εγώ δεν μπορώ. Ή μπορεί να έχει και να μην έχει. Μπορεί να δεν κάνω. Υπάρχουν θέματα, προβλήματα. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο. Γρήγορα, Χάτζη. Μπράβο Τζεν. Το είδε αυτός από εκεί. Νομίζω δεν βγήκε όλοι. Έλα σφύρα το να πάμε να ντυθούμε καρναβάλια. Άντε λήξ' το. Βλαμμένη, βλαμμένη. Κάμω τον πατέρα σου μέσα. Δεν το τράβηξε τώρα. Δεν το τράβηξε τη φανέλα.
Εντάξει, είναι απρόβλεπτη. Μπορεί να δώσει ό,τι θα είναι. Και αυτά που είναι δεν τα δίνει. Δεν είναι τίποτα αυτό. Έχει πρόβλημα. Ό,τι να είναι, ρε. Σαββά δεν έχει κόβενα, δεν μπορώ να προχωρήσω. Δεν γίνεται. Είναι παθισμένο. Ό,τι να είναι. Εγώ δεν είμαι Γιάννης, αλλά φάουλ. Όχι ρε, είναι φάουλ, μαλακή δεν είναι. Ό,τι να είναι κοπέλα. Εκεί είναι φάουλ. Δεν μπορεί να είναι. Δεν μπορεί να υποβληθεί αυτή. Άντε, μπράβο. Άντε Σπύρο. Άντε, Σπύρο. Σπάσε την Παρθενιά με ένα γκολ, άντε. Άντε ρε Σπύρο, έλα, παλικάρια, έλα. Μπράβο Σπύρο. Μπράβο ρε Σπύρο, μπράβο. Μπράβο Σπύρο, μπράβο αγόρι μου. Πολύ κρύο. Μπέλαντε. Τρομερά. Έχει κόμπλεξ. Κόμπλεξ είναι πολύ κακή. Δεν είναι διαιτητής. Έχει κόμπλεξ. Βγάζει αυτό το γυναικείο, αυτό το άσχημο. Κατάνα! Έλα, φάουλ τον κάνει ρε, άντε ρε. Τι περιμένεις και κάρτα είναι, τον τραβάει. Βρε βλαμέν, δεν τραβάει τώρα. Τον τράβηξε, δεν τον τράβηξε τώρα, είναι κάρτα. Δεν είναι. Ξαναπάρε τα βιβλία και από την αρχή διάβασμα. Πάνω στην καλά. Πάνω. Βρίζω, την είπα τίποτα. Μπράβο, Φυσικά την είπα. Λακούβα είναι, στείς την καλά, σε λακούβα είναι η μπάλα. Πάρε! Ρε, δίπλα είσαι ρε, δίπλα είσαι. Τι είναι αυτά που κάνεις πάλι. Άντε βρε κομπλεξικιά να πω. Άντε βρε κομπλεξικιά. Άσχετη. Εντάξει, τραγική γυναίκα. Κοίτα, άμα δεν έχει σχέση, μπορεί να γίνω η σχέση σου, Μπράβο Σπύρο. Είναι να σας κοιτάει περίεργα και δεν είναι Ο Λέξ δήλωσε συμμετοχή. Πάνω! Ποιος? Δεν το ξέρω. Αυτός εκεί με την κουκούλα και τον φαλακούλας με το... Δεν το ξέρω. Δεν το γνωρίζω. Δεν ασχολείστε, δεν. Εμείς δεν έχουμε τίποτα εδώ μετά. Δυο παρατηρητές από το μάτι. Ναι, πάρε, τι καλά.
Αυτό είναι. Μπράβο, Τσέρι. Μπράβο, Λεβέντη, μπράβο. 9. Μπράβο, Λεβέντη. Όχι, εντάξει. Το είδες, το είδες. Θεόστροφη την από την κάμερα. Έλα ρε Αλέξανδρε στην μπάλα. Μπράβο, Βιλή. Διώξε την μπάλα, Άστο Γιάννη, άστο Γιάννη. Με βγήκε, και όχι την μπάλα έτσι. Τα έκανε. 6. Ήταν πάει μέσα. Πάσα θα παίξει. Πάσα κλείσει, πάσα. Γιώργο. Μέσα είναι, θα ήθελες. Μάτα, Όχι, γιατί να μην ρωτάω. δεν ασχολούμαστε. Με τόση ώρα δεν ασχολούμασταν. Με τους παίχτες μέσα, δεν συζητάμε. Τέλος πάντων, οκ, έχεις δίκιο. Είπε μια κουβέντα. Γύρνα τώρα, γύρνα πίσω, γύρνα. Μπράβο. Άλλη, κάτσε, άλλη. Τα κοντρόλ σου! Πάμε. Μπροστά. Δεν είναι φάουλ. Μπράβο, έτσι σήκωσε το κιόλας. Όχι, δεν είναι. Στην μπάλα, η μπάλα. Κύριε, πόσο παίζει? Πόσο? Θα τα φύγω. Μπροστά η μπάλα, το 10. Έλα, τον έπαιζε. Γιώργο! Όπα. Βγήκε! Βγήκε η μπάλα! Βγήκε η μπάλα, Βγήκε η μπάλα, ρε! Έδωσε πέναλτι, έδωσε. Χασί είναι. Κύριε Κουτοφτή δεν ξέρω. Θα μας χαζέψει. Βγήκε η μπάλα, τι λέμε τώρα, ρε? Μπράβο, ρέφερι! Θυμισμένη έλεος. Δυστυχώς για σένα βγήκε. Φάουλ το κάνει, ρε, δεν βλέπεις τώρα! Δεν έρχεται να πει δίκιο. Μην θα πάρει να δώσει ένα φάουλ στο κέντρο. Μπράβο, ρε Σπύρο, μπράβο! Μπράβο, ρε Σπύρο! Τι κάνα, μάλλον μεταξύ τους. Τράβα τον γκολ του Γιάννη τώρα. Έλα, Γιάννη! Δεν το δούμε καλέ τώρα. Δεν θα το δείτε.
Έλα Ιωάννη! Κάτσε κάτω! Δεν ξέρω ποιος βρίζει, είναι ένας μέσα που βρίζει, δεν ξέρω ποιος βρίζει τα παιδιά, τα δικά μας. Μεταξύ τους βρίζει, δεν ξέρω. Μπράβο Θάνο! Δεν έχουμε πιο σοβαρό. Θα το δώσουμε. Δεν είναι. Και το δώσουμε. Μπράβο, την έσκασε! Μπράβο! Περίμενε. Περιμένει. Μπράβο! Ήσουν πολύ ωραία, μπράβο. Μπράβο, μπράβο!